Όλα αυτά τα συμβαίνοντα γύρω μας, οι ασθένειες μας, οι δοκιμασίες μας, οι περιπέτειές μας είναι ένας σταυρός ο οποίος έρχεται στη ζωή μας και καλείς να σηκώσει αυτό το σταυρό πάνω σου. Μα λέει το προηγούμενο πια. Δεν ήταν έτσι η ζωή μου. Τα πούμε πολλές φορές. Τα πούμε λένε ότι εγώ ξέρω εγώ γέροντα ήθελα να πάρω έναν άντρα να περάσω καλά. Δεν ήθελα να πάρω έναν τέτοιον άντρα. Ναι, και εγώ δεν ήθελα άμεσα να πιω να κάνω ογότες. Ήθελα να είμαι στο μοναστήρι μου, αλλά τώρα ο σταυρός μου είναι να είμαι εδώ, να μιλώ με το μικρόφωνο των τραγουδιστών και με πολλά αρώματα. Λοιπόν, και να κάνουμε εδώ τώρα και είναι δουλειά του μοναστήρι. Αλλά είναι εδώ. Αυτό το παρόν μπορεί να γίνει κατά Θεόν. Είναι ένας σταυρός. Κάποιος ξεκινά και λέει ότι εγώ ξεκίνησα με όνειρα στη ζωή μου. Αλλά είχα έναν κακό σύντροφο, αλλά είχα περιπέτειες με την δουλειά μου, με τα παιδιά μου, οτιδήποτε και αλλού βρέθηκα. Είναι ο σταυρός μας. Αλλά ο σταυρός φυσικά είναι να αναστάσεις όλα αυτά τα πράγματα που δεν τα θέλει. Θετικά είναι το άλλο. Πέρα από το να παρνηθείς την